έχετε να πούμε. Νομίζω ότι σας έχουμε αρκετά ανακαλύψει, έτσι, έχετε καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Είναι ώρα να σας παραδώσω την Ευαγγελία την Καραπετσάνη στα χέρια σας. Ή μάλλον η Ευαγγελία να σας αναλάβει. Είμαι παραδομένη. Πήρα το βιβλίο τώρα, τελείωσε. Αν τους εξαντλήσουμε πολύ, δεν θα αγοράσουν το δεύτερο που έρχεται. Δεν θα έρθουνε. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου όλους εσάς που ζεσταίνετε με την παρουσία σας στην απόψινή βραδιά. Να ευχαριστήσω τους προαλήσαντες, την κυρία Τριχοπούλου, την κυρία Κουρδάκη, την Εύη την Καδεδάκη και την Πρόσω τη Μακοδημητράκη. Να ευχαριστήσω τους διοργανωτές, την Υπέρβαση, τον Γκρίκο και την 7η ΥΠΕ, το Επιμελητήριο για την αίθουσα και το κριτικό φούρνο για τα κεράσματα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τα παιδιά της Υπέρβασης και την οικογένειά μου που μου στάθηκαν σε δύσκολες προσωπικές στιγμές. Θα προσπαθήσω έτσι να απαντήσω 3-4 βασικά ερωτήματα που νομίζω ότι γεννιόνται στον καθένα. Το πρώτο ερώτημα είναι πώς ξεκίνησα να γράφω. Το μικρόβιο αυτό της γραφής το είχα από μικρή. Διάβαζα, σημείωνα και στο τέλος έπιανα το χαρτί και μολύβι και ταξίδευα στον κόσμο του βιβλίου. Το μυθιστόρημα στη Ρίζα Ταετού ξεκίνησε να το γράφω το 2008 όταν συνέβη ένα γεγονός που με συγκλώνησε. Νόσα από ψυχική διαταραχή. Οι γιατρός μου είπε να κάτσω στο σπίτι και να μην κάνω τίποτα απολύτως. Ήμουνα συμβίβαστη με αυτό το τίποτα. Παράλληλα ένιωθα ότι είχα πολλές σκέψεις στο κεφάλι μου που δεν ήθελα να τις πετάξω. Έτσι αποφάσισα να γράψω ένα βιβλίο και έγραψα μονοκοπανία στα πρώτα 10 κεφάλαια. Στη συνέχεια, αφού άδειασε το κεφάλι μου, άφησα το βιβλίο στην άκρη. Το 2011 έκανα άλλο ένα επεισόδιο, όπως λέγεται, και αποφάσισα να ξαναπιάσω το νήμα από εκεί που το είχα αφήσει. Έτσι, το μυθιστόρημά μου πήρε τη σημερινή ολοκληρωμένη του μορφή, την έκδοση και το βάθος και έχει μια ξαναπότη θυματολογία του έρχεται στην επικαιρότητα με συχνά βίαιο τρόπο. Γι' αυτό και τώρα που πήρα τον δρόμο προς το τυπογραφείο, ουσιαστικά δεν πρόσθεσα ούτε αφαίρεσα τίποτα. Από αυτή τη σκοπιά μπορούμε να πούμε ότι το πόνημά μου είναι μια κατάθεση ψυχής και από την άλλη είναι αυτό που με κράτησε σε δύσκολες προσωπικές στιγμές. Από το 2011 λοιπόν που το ολοκλήρωσα, έμπλεξα με τα εκδοτικά συμφέροντα που έφερναν τον ήρωά μου Παλαιμοδίτη, ήρωα της δεκαετίας του 50 όπως μου έγραφαν και άλλα τέτοια αντιμετωπίζοντας με περιφρόνηση στην προσπάθειά μου. Μιας και το θέμα του βιβλίου δεν είναι καθόλου εμπορικό. Ή αλλιώς όπως έλεγε ο Λένιν, η ελευθερία του συγγραφέα σταματά μπροστά στα συμφέροντα του εκδότη, έως ότου πριν 2 μήνες με πήρε τηλέφωνο ο Χρήστος Ταντής και το βιβλίο πήρε τον δρόμο του προς το τυπογραφείο. Γιατί επέλεξα ένα αντίρωα, είναι το δεύτερο ερώτημα που νομίζω τίθεται. Η αλήθεια είναι ότι σαν αναγνώστρια βαρέθηκα τα άνευ ουσίας συγγράμματας. Βαρέθηκα να διαβάζω και να ξαναδιαβάζω σύγχρονη ελληνική λογοτεχνία κομμένη και ραμμένη στις υποδείξεις των εκδοτών. Ήθελα να γράψω για τη ζωή, τις δυσκολίες της, τις ανηφοριές της, τη μαγεία του ταξιδιού. Γι' αυτό επέλεξα ένα αντίρωα, το Μανολιό, και του έδωσα τα χαρακτηριστικά του χαρακτήρα μου για να είναι πιο εύκολη για μένα να συμμετραφεί. Έτσι, όσο μεγάλωνα εγώ, μεγάλωνε και ορίμαζε και ο ήρωάς μου. Είχαμε μια πορεία παράλληλη, με τραγικές επινοήσεις, με τον αντίρωα να ζει μέσα στις τραγικές καταστάσεις, με κεντρικό άξονα το φόβο του στίγματος της ψυχικής νόσου, που είναι κατά πολύ μεγαλύτερο από την ίδια την νόσο και τις επιπτώσεις της. Σχεδόν ταυτόχρονα αρχίζει μέσα από τον πληθυσμό το ψήσιμο του μονητού γύρω από την ιδέα του αγώνα, αλλά και η εμπλοκή του στη συλλογική δράση, ενώ στη συνέχεια κατακτά σιγά σιγά και επίμονα τις αρετές που προσδίδει στον αγωνιζόμενο ή πάλι για την αλλαγή τάξη στην εξουσία. Αυτό από μόνο του μας κάνει μειοψηφικό ρεύμα, μιας και ιδιαίτερα σήμερα, εμέσω καπιταλιστικής κρίσης, κυριαρχεί στον κόσμο η τοπάθεια, ο χαδερφισμός, η απογοήτευση και η αποστράτευση. Και δεν δίστασα να φέρω τον ήρωά μου, το Μανολιό, κόντρα στον ίδιο του τον εαυτό, κόντρα στα πιστεύω του και στον τρόπο που είχε συνηθίσει να αντιμετωπίσει τα πράγματα, ακριβώς για να εμβαθύνω την ατέρμονη πάλι στα ισόψυχα κάθε ανθρώπου, αγωνιστή της ζωής, που βρίσκει τον τρόπο να ξεπερνάει δυσκολίες και εμπόδια, αναμορφώνοντας ακόμα και τον εαυτό του. Ένα τρίτο ερώτημα είναι γιατί στη Ρίζα του Αετού.
Η ρίζα, εκτός από τις διάφορες ερμηνείες που περιγράφονται στο βιβλίο, αποτελεί την αιτία, την αφορμή. Λέμε τη ρίζα του κακού. Έτσι, η αφορμή που γράφτηκε το βιβλίο, η αιτία του κακού ήταν το κοινωνικό στίγμα για την ψυχική νόσο, αυτός ο μύθος της τρέλας που κατρακώνει τον άνθρωπο, πλέκει μυστηριωδώς το πλέγμα του φόβου πάνω από τη ζωή του. Ο τίτλος είναι ενηγματικός όπως η ζωή του Μανολιού, μιας και δεν συναντούμε αετούς τους πρόποδες στη ρίζα του βουνού. Τοποθετώ λοιπόν τον ήρωά μου στη ρίζα, στους πρόποδες του βουνού, εκεί που συνήθως ζουν οι άνθρωποι, ακριβώς γιατί θέλω να του προσδώσω τα χαρακτηριστικά του ανθρώπου που λαμβάνει μηνύματα και τα επιστρέφει στο κοινωνικοπολιτικό του περιβάλλον. Και δεν θα μπορούσε να είναι αλλιώς, γιατί ο άνθρωπος είναι φύσης κοινωνικό. Η κοινωνική συμβίωση είναι χαρακτηριστικό της ανθρώπινης φύσης κατά τον Αριστοτέλη. Η κοινωνικότητα, δηλαδή ανάγκη για κοινωνική συμβίωση, έχει ως αποτέλεσμα τη δημιουργία όλου του ανθρώπινου πολιτισμού. Ταυτόχρονα ο τίτλος αντανακλά την εσωτερική διαπάλη σε όλες τις φάσεις της ζωής του Μανολιού, που ψάχνει ασταμάτητα τη ρίζα του κακού για κάθε τι που αντιμετωπίζει, ακριβώς για να ανοίξει τα φτερά του και να μεταφερθεί στο ελπιδοφόρο μέλλον, το μέλλον που δεν θα έρθει έτσι μοναχό του, ναι το σκέτο, αν δεν πάρουμε μέτρο κι εμείς, όπως λέει ο Βλαντίμηρος Μελιακόφτη. Είναι χαρακτηριστική η φύση και θέση η αισιόδοξη ματιά του Μανολιού, όπως μας λέει μετά από το επεισόδιο με τον ψυχασθενή πατέρα του. Στα σκοτεινά γυροβολώ και αναζητώ ελπίδα, μια ελαχτήδα πουλα σε μετά την καταιγίδα. Αυτή του δε η αισιοδοξία το συνοδεύει ακόμα και όταν ουσεί ο ίδιος από την κακιά μάγισσα, την ψυχική νόσο, μιας και όπως μας λέει δεν είναι και τόσο κακιά αφού το βοηθάει να δει καλύτερα τον ψυχισμό του, τον εσωτερικό του κόσμο και να μεταμορφωθεί σε έναν άλλον άνθρωπο που εξωτερικεύει πλέον το εσωτερικό του είναι χωρίς φόβο και πάθη. Και είναι παρά τις ανατροπές, εντελώς φυσική εξέλιξή του, αφού καταλήγει τα πληγωμένα μου φτερά άνοιξα να πετάξω, μ' αγώνα και υπομονή πάλι ψηλά θα φτάξω. Μετουσιώνοντας τις αρετές της συλλογικής δράσης σε ατομικούς στόχους, υπονοώντας την εξύψωση του ανθρώπου ως ανθρώπου με άρθρα κεφαλαίου που θα μας έδειξε τη μάνα του. Το τελευταίο ερώτημα που θέλω να απαντήσω είναι γιατί ο ήρωας από τους φόβους του έρχεται αντιμέτωπος με το κοινωνικό στίγμα. Σήμερα το κοινωνικό στίγμα για τις ψυχικές διαταραχές είναι ο σημαντικότερος παράγοντας που οι πάσχοντες δεν απευθύνονται στον γιατρό και δεν λαμβάνουν καμία θεραπεία. Η επαφή μου μέσα από την υπέρβαση με άλλους ψυχικά πάσχοντες με βοήθησε να καταλάβω καλύτερα το βάθος για την έκθεση του προβλήματος, να αποδειχτώ την πραγματικότητα ως έχει, να θυμνιστώ και να δημιουργήσω, να δω κατάματα τα διέξοδα που βιώνει ο πάσχων και η οικογένειά του, ορισμένα συμπεριλαμβάνονται σε αυτό το βιβλίο, τα οποία με οδήγησαν να βοηθήσω και με αυτή την προσπάθεια στο μέτρο του δυνατού ανήμπορους και μοναχικούς ανθρώπους να βρουν διέξοδο. Γι' αυτό και δεν αναφέρομαι στο βιβλίο στην πάθηση του Μανολιού, μιας και τα χαρακτηριστικά της κάθε ενός τους διαφέρουν και αυτό το αξέφυγε από τους στόχους μου. Επιθυμία μου είναι ο αναγνώστης να ταυτιστεί με τον ήρωα, να κλάψει, να γελάσει, να ψάξει. Κυρίως αυτό, να αμφισβητήσει τα ως τώρα δεδομένα του. Αν πέτυχα τους στόχους μου, θα το κρίνει ο καθένας ξεχωριστά. Αν έχω καταφέρει ο ήρωάς μου να γίνει πραγματικός ήρωας στη ζωή, ο κάθε αναγνώστης δηλαδή να μετουσιωθεί σε έναν άνθρωπο, άλλο άνθρωπο, πιο πλούσιο, περισσότερο αγωνιστή και λιγότερο ρατσιστή και τελικά πιο ανθρώπινο, μπορώ και εγώ να κοιμάμαι ήσυχη, μια και όπως θα αναφέρω στο Αριστόφυλλο δεν είμαστε λίγοι, είμαστε πολύ αγασκόρποι, όπως έλεγε και ο Κώστας Δουλέ. Καιρός λοιπόν να γίνουμε θελοντές στον αγώνα για μια κοινωνία που θα έχει στο επίκεντρό της τον άνθρωπο και τις ανάγκες του. Σας ευχαριστώ.